Καλησπέρα σας αγαπητοί αδερφοί και φίλοι. Θα συνεχίσουμε και απόψε το θέμα μας, η ιστορία του ανθρώπου κατά το Λόγο του Θεού και ο Κύριος να αναλάβει όλους μας με τη δική του χάρη, ούτως ώστε και η έμπνευση του Αγίου Πνεύματος να είναι πάνω μας και να δουλέψει μέσα στις καρδιές μας. Αλλά πρωτού προχωρήσουμε στο θέμα μας, ας ευχαριστήσουμε τον Θεό για το βράδυ. Ας σκύψουμε τα κεφάλια μας και ας του ζητήσουμε τη δική του ευλογία. Πατέρα μας ουράνιε, ερχόμαστε ενώπιόν σου στο όνομα του Χριστού να σε ευχαριστήσουμε για την αγάπη σου. Να σε ευχαριστήσουμε, Κύριε, για ό,τι έκανες για μας στο Σταυρό, να μας σώσεις με τον Υιόν σου, να μας αγοράσει και να είμαστε δικός του λαός. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, για ό,τι έδωσες, για όσο μας φύλαξες, για τις υποσχέσεις που μας έχεις δώσει, για όλα σε ευγνωμονούμε. Και σε παρακαλούμε απόψε, Κύριε μας, με το Πνεύμα σου το Άγιο να μας σκεπάσεις, να μας εμπνεύσεις, να μας κατευθύνεις, για να είναι η βραδιά μας γεμάτη από πνευματική ευλογία. Παραδεινόμαστε σε σέναν και περιμένουμε από σέναν, εις το όνομα του Χριστού. Αμήν. Έχουμε, αγαπητοί, κοιτάξει αυτό το θέμα μέχρι τώρα και θα κάνω μια μικρή ανακεφαλαίωση για εκείνα που έχουμε δει τουλάχιστον στην τελευταία περίοδο. Είδαμε τον πνευματικό πόλεμο με θέμα για την εφορμή, το σχέδιο του Θεού για την απόκτηση του Ισραήλ με σκοπό την απολύτρωση του ανθρώπου. Όταν τοποθετήθηκε αυτό το θέμα στον Φαραώ, ο οποίος είχε το λαό Ισραήλ, ο Φαραώ άλλαξε την πολιτική του και έβαλε περισσότερα βάρη στο λαό μέχρι που έφερε κάποια αναστάτωση, κάποια πικρία και κάποια αντίδραση. Ο Θεός, αγαπητοί, σε αυτό το θέμα δεν παραξήγησε το λαό. Ήταν μέσα στον πόλεμο και ο πόλεμος ο πνευματικός έχει κακουχίες, αλλά έστειλε για δεύτερη φορά να πάει ξανά ο Μωυσής στο Φαραώ και να του πει την απέτηση του Θεού να αφήσει το λαό να βγει, να πάει να το λατρεύσει στην έρημο. Αλλά είδαμε πάλι την αντίδραση του Φαραώ και ο Θεός μέσω του Μωυσή και του Αρών έκανε το πρώτο σημείο με το οποίο, αγαπητοί, έδειξε τη μεγαλειότητά του. Αλλά και ο εχθρός, ο Σατάν, με τους δικούς του ανθρώπους που ήσαν οι μάγοι, έκανε και αυτός και αυτοί τα ίδια σχέδια και προσπαθήσανε να εχμαλωτίσουν την καρδιά του οργάνου τους που ήταν ο Φαραώ και έτσι να σκληρύνεται συνέχεια και να θέλει να ματαιώσει το ευλογημένο σχέδιο του Θεού.
Και να πάμε πιο λεπτομέρειες, θα κάνουμε μια περίληψη αυτού του θέματος. Η πρώτη συνάντηση έγινε στο παλάτι του Φαραώ. Ο Μωυσής και ο Αρών μεταβιβάζουν στο Φαραώ την εντολή του Θεού με τα λόγια «Ούτω λέγει Κύριος ο Θεός των Εβραίων». Να αφήσεις το λαό να πάει στην έρημο, να λατρεύσει τον Θεό. Και είδαμε, αγαπητοί, εκεί την άρνηση του Φαραώ με εκείνη τη βαριά, την προκλητική ερώτηση: ποιος είναι ο Θεός? Δεν το γνωρίζω. Για να αφήσω το λαό. Και ο Μωυσής του απάντησε: είναι ο Θεός των Εβραίων, ο Κύριος του παντός. Και από το αποτέλεσμα αυτής της πρώτης συνάντησης έρχεται η δυσκολία που παρουσιάστηκε με το να βάλει βάρη επάνω στο λαό. Και είδαμε ότι συνάντησαν το Μωυσή οι εργοδιώκτες και οι επίτροποι και ούτε λίγο ούτε πολύ του είπαν ο Θεός να σας κρίνει από αυτό που κάνατε για το λαό του Ισραήλ. Ο Θεός, αγαπητοί, λέει στον Μωυσή: Μωυσή, να πας να πεις στο λαό ότι αυτό είναι μέσα στο δικό του σχέδιο και σκληρύνθη η καρδιά του Φαραώ, αλλά εγώ θα σας βγάλω από την Αίγυπτο. Και ο λαός, αγαπητοί, αντιστάθηκε. Και του λέει ο Θεός του Μωυσή: Μωυσή, πήγαινε με τον Αρών στο Φαραώ και πες του, ούτω λέγει Κύριος ο Θεός των Εβραίων. Άφησε το λαό να βγει και να πάει στην έρημο να με λατρεύσει. Ο Αρών, ο Φαραώ, ζήτησε σημείο και ο Θεός λέει στον Μωυσή, πες στον Αρών να ρίξει κάτω τη ράβδο, και την έριξε ο Αρών τη ράβδο κάτω και έγινε φίδι. Τη τρομάξανε. Την έπιασε πάλι τη ράβδο και έγινε ράβδος. Φωνάζει τους δικούς του ανθρώπους ο Φαραώ και τους λέει, μπορείτε να κάνετε αυτό το σημείο? Και εκείνοι με θασεποδούς, με την τελετή αυτή που κάνουνε στα σκοτεινά πνεύματα οι ανταποκριτές τους, έκαναν το ίδιο. Έριξαν τα ραβδιά τους και γίνανε φίδια. Φυσικά έφερε ικανοποίηση στην καρδιά του Φαραώ και σε όλους, και όπως όλος ο κόσμος ο οποίος βρίσκεται στην ίδια κατηγορία ευχαριστιέται.
να βλέπει και να ακούει ότι αποτυγχάνει το σχέδιο του Θεού. Αλλά αγαπητοί, το ραβδί του Μωητού Αρών που είχε γίνει φίδι έφαγε όλα τα ραβδιά των μάγων και έτσι άφησε μια αχτίδα φωτός στον αρνητή το Φαραώ να δει ποιος ήταν ο Θεός των Εβραίων. Αλλά δεν θέλησε να υπακούσει. Και ύστερα από αυτό, αγαπητοί, έρχεται η τρίτη συνάντηση. Έχει αρχίσει, αγαπητοί, η επίθεση στο στρατόπεδο του εχθρού που αρνείται να κάνει το θέλημα του Θεού. Και όταν το βάλουμε παράλληλα με όλη την αποκάλυψη του Λόγου του Θεού, βλέπουμε αυτή την τακτική να συνεχίζεται. Όταν ήρθε ο Χριστός και έκανε σωτηρία για τον άνθρωπο και αναστήθηκε και η δικαιοσύνη του Θεού δέχτηκε την προσφορά και ο Χριστός συνανέστησε μαζί του όλους τους Αγίους, εκείνους που πίστεψαν τότε και όλοι που πίστεψαν κατόπιν στο έργο του και στο θέλημά του. Αγαπητοί, ήταν μια μικρή ανάπαυλα ησυχίας και αριστοδιωγμός εναντίον των Αποστόλων και κατόπιν ο διωγμός εναντίον της Εκκλησίας και κατόπιν ο διωγμός των εθνικών εναντίον των Αγίων και πέρασαν μέσα από φωτιά. Αλλά ο Θεός στήριζε και δυνάμωνε το λαό του. Δεν ήταν η δύναμη του Χιούς που πέθανε και τον κάψανε για το Ευαγγέλιο του Χριστού, ούτε του Κλειφ, ούτε των άλλων μεγάλων μαρτύρων της πίστεως η ικανότητα. Ήταν το στήριγμα του Θεού που έδινε δύναμη ούτως ώστε να στέκονται όπως τους ήθελε ο Θεός. Και έτσι, αγαπητοί, και στην τρίτη αυτή δοκιμασία που ο Θεός έφερε με αυτόν τον τρόπο στο Μωυσή, στον Φαραώ, συνεχίστηκε ο πόλεμος να έρθει η τρίτη συνάντηση που είχε ο Φαραώ με το Μωυσή. Του είπε ο Θεός να πάει στο Φαραώ και να του πει ότι αυτό που έγινε την άλλη φορά που το νερό έγινε αίμα και μπήκε ο λαός σου να σκάβει τρύπες για να βρει νερό να πιει, δεν ήταν τίποτα μπροστά σε εκείνο που θα ακολουθήσει. Ο Κύριος ειδοποιεί όλο ένα όλους τους ανθρώπους με την πρώτη και μεγάλη ειδοποίηση. Όποιος πιστεύει στον Χριστόν θα σωθεί. Και θα γίνουν αυτά τα πράγματα
που ανακοίνωσε θα πάει στον ουρανό και όταν θα έρθει η ώρα θα γίνει ο γάμος του Χριστού με την Εκκλησία. Αλλά όποιος δεν πιστέψει, αυτός θα πάει σε αιώνια κόλαση μακριά από τον Θεό. Όσο και να φαίνεται δύσκολο και όσο να θέλει ο άνθρωπος να το δικαιολογήσει, το προλέγει και προετοιμάζει όλους τους ανθρώπους να περιμένουν το αποτέλεσμα από την άρνηση. Και πήγε ο Μωυσής, αγαπητοί, την επομένη φορά στο Φαραώ και του είπε ότι ο Θεός θα φέρει βατράχια και θα γεμίσει τα σπίτια σας, τα κρεβάτια σας, εκεί που τρώτε, και δεν θα μείνει τίποτα το οποίο θα φέρει αναστάτωση στη ζωή της Αιγύπτου. Και έκαναν, λέει, το ίδιο και οι μάγοι, οι άνθρωποι που υπηρετούσαν τα σχέδια του εχθρού, όπως μας λέει στην Καινή Διαθήκη, ότι όλα τα σχέδια του εχθρού μεταφέρονται στους ανθρώπους με τα όργανα του που έχουν εδώ στη γη. Και έτσι, αγαπητοί, δημιουργείται μια δύσκολη κατάσταση και όλοι τη ζούμε, τη βλέπουμε. Μερικές φορές νιώθουμε και το άγγιγμά τους, διότι είμαστε μέσα σε αυτόν τον κόσμο που υποφέρει εξαιτίας της άρνησης να δεχτεί τη χάρη του Θεού και να ζήσει, να γεύεται την επιρροή που έχουν αυτά στον αέρα, στο περιβάλλον, αλλά μες στην καρδιά να υπάρχει ειρήνη. Ο Φαραώ, αγαπητοί, ύστερα από αυτό, είχα πει και την περασμένη φορά πώς αισθάνθηκε, και αν το κάνουμε εμείς, το βάλουμε σε σκηνή, να το αισθανθούμε έτσι μέσα στο σπίτι μας, δημιουργείται αυτή η τρομερή σκηνή. Φώναξε τη βοήθεια του Θεού, φώναξε το Μωυσή και του ζήτησε πρώτη φορά να δεηθεί στο Θεό, να σταματήσει αυτή την κρίση που ήρθε πάνω στην Αίγυπτο και στο λαό του. Και ο Μωυσής του είπε, πότε θέλεις? Αύριο την ίδια ώρα, είπε. Έδωσε 24 ώρες προθεσμία. Περίεργο. Ζει σε μια κατάσταση τέτοια και να δίνει 24 ώρες προθεσμία να προσευχηθεί ο άνθρωπος του Θεού να σταματήσει η κρίση. Έχουν πάντοτε τα σχέδιά τους. Νομίζουν οι άνθρωποι της απιστίας θα τα αλλάξουν με τον Α, με τον Β τρόπο, θα έρθει καλύτερος καιρός, θα έρθει καλύτερη ψυχολογική κατάσταση, θα έρθει μεγαλύτερη αντίσταση, θα βρεθεί το μυστικό, ούτως ώστε να διορθωθεί η κρίση. Και έτσι γελάνε τον εαυτόν τους. Ο Μωυσής την άλλη μέρα
την ίδια ώρα προσευχήθηκε στο Θεό και του είπε, Πατέρα, σήκωσε αυτή την κρίση. Και τι έγινε? Πεθάνανε όλοι οι βάτραχοι σε όλη την Αίγυπτο. Η αναβολή φέρνει μια καινούργια κρίση, λέγει ο Κύριος, ότι τώρα, σήμερα είναι καιρός ευπρόσδεκτος, σήμερα είναι η μέρα σωτηρίας. Την αναβάλεις για ένα 24ωρο, για μια εβδομάδα, για ένα χρόνο. Μέσα σε εκείνη η κρίση θα φέρει άλλα πράγματα τα οποία θα είναι δύσκολα. Και ο Λόγος του Θεού λέει, όλα τα βατράχια βρώμησαν, τα μάζεψαν σωρούς, δούλευαν, βρώμησαν και βρώμησε όλη η γη της Αιγύπτου. Αλλά παρόλο που ήρθε αυτή η αναψυχή, τα μάζεψαν και κάναν εκείνη τη δουλειά, σκληρήθηκε περισσότερο η καρδιά του, ούτως ώστε δεν υπάκουσε και δεν έκανε εκείνο που υποσχέθηκε για να πάρει τη βοήθεια. Ένα μήνυμα, αγαπητοί, ο Θεός είναι θαυμαστός, ελεεί, αλλά δεν μπορεί να τον γελάσει ο άνθρωπος. Δεν μπορεί ο εχθρός να καταφέρει να πετύχει τα δικά του σχέδια. Είναι εκείνος που είχε τη δύναμη να στείλει το μόνο του γιο στη γη, να πεθάνει στο σταυρό για τις δικές μας αμαρτίες. Μια δύναμη που λείπει από όλους τους ανθρώπους. Και έτσι, αγαπητοί, βλέπουμε εδώ τι γίνεται. Και ο Θεός, αφού ο Φαραώ έκανε αυτόν τον τρόπο, παρεύει την υπόσχεση ότι θα αφήσει το λαό, ο Θεός αλλάζει στρατηγική και λέει στο Μωυσή τη νέα μέθοδο προσέγγισης στο πράγμα. Κέρδισε μερική ευκολία και μερική άνεση ο Φαραώ, αλλά λέει ο Θεός στο Μωυσή, και είναι, αγαπητοί, στο Έξοδος, που διαβάζουμε στο ΙΒ κεφάλαιο νομίζω, που του λέει ότι να πάει και να πει στο Φαραώ, να σηκώσει ο Ααρών το ραβδί του για να έρθει μια νέα κρίση. Και ήρθε αυτή η κρίση. Ήρθανε οι σκνήπες, οι οποίες οι σκνήπες, αγαπητοί, τους τάραξαν. Ακούς τη λέξη μικρή, αλλά όταν βρεθείς μέσα σε αυτή την κατάσταση, τότε καταλαβαίνεις πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα. Και έτσι τι έγινε, που ήρθανε αυτές οι σκνήπες που ο Θεός τις έφερε
ανάγκασε, αγαπητοί, το Φαραώ να ακούσει. Και όταν πήγανε και τον είδα, αγαπητοί, κάλεσε τον Μωυσή και τον Αρών και του ζήτησε τη βοήθειά τους. Του είπε ο Μωυσή ότι πρόσεξε, διότι εάν δεν αφήσεις το λαό του Θεού να πάει εκεί που θέλει ο Θεός, θα φέρει κοινόμοιρα σε όλη την επικρατεία σου και θα είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Και έτσι, αγαπητοί, ήταν η τέταρτη πληγή που ερχότανε της κοινόμοιας στη γη της Αιγύπτου. Και από την κοινόμοια γέμισε όλη η Αίγυπτος και ήρθε μια πολύ δύσκολη κατάσταση στη ζωή τους. Και λέγει τώρα στο Μωυσή, λέει ο Μωυσής στο Φαραώ, ότι εάν συνεχίσεις να μην ακούς και να μην αφήνεις το λαό να φύγει, σου λέμε τούτο, η κρίση θα είναι μεγαλύτερη. Αλλά σε αυτή την περίπτωση της τέταρτης πληγής του είπανε ότι δεν θα είναι στη γη Γεσέμ. Το μόνο μέρος που θα εξαιρεθεί από αυτή την πληγή είναι η γη Γεσέμ. Και έστειλε ο Φαραώ και εξέτασε να δει πράγματι τα πράγματα έτσι είναι. Στη γη Γεσέμ δεν πηγαίνει. Προσπάθησαν οι μάγοι να βγάλουν και αυτοί τα ίδια αποτελέσματα με τις κνήπες, αλλά δεν μπόρεσαν. Και τώρα σε αυτή την κρίση λένε οι μάγοι στον Φαραώ ότι είναι κρίση Θεού. Και βλέπουμε, αγαπητοί, ότι αυτές οι 4 πρώτες κρίσεις έχουν να κάνουν με το περιβάλλον. Έχουν να κάνουν με έξω από τον άνθρωπο. Δεν πειράζουν την τσέπη του, δεν πειράζουν τα συμφέροντά του, δημιουργούν μία κατάσταση δύσκολη για τη ζωή τους. Και έτσι λοιπόν μας φανερώνει εδώ όλη τη διαγωγή των ανθρώπων μέσα στην ιστορία. Δεν βρέχει, να κάνουν λιτανία στο Θεό να βρέξει. Έρχεται μια κρίση, γίνονται μαλακοί και φωνάζουν και ζητάνε, Κύριε ελέησον. Και πιο σκληροί όταν γίνονται αυτά τα πράγματα γονατίζουν. Και μας λέει εδώ, αγαπητοί, ο Λόγος του Θεού στην Έξοδο
τα εξής λόγια. Και κάλεσε ο Φαραώ τον Μωυσή και τον Αρών και είπε, υπάγετε, κάμετε θυσία εις τον Θεό σας ετάφτη τη γη. Άρχισε ο Φαραώ να κοιτάζει να κάνει συνδιαλλαγή πλέον, να κουβεντιάσει με τον Μωυσή και με τον Αρών, να βάλει και αυτός τους δικούς του όρους, τις δικές του προτάσεις. Θυσία θέλει ο Θεός, ας υποχωρήσει, να μην την κάνει στην έρημο, αλλά να την κάνει εδώ. Φτάνει να μην βγει ο λαός από την Αίγυπτο. Και αυτή είναι η στρατηγική του εχθρού. Καλά είναι η Εκκλησία να είναι μέσα στον κόσμο, να έρθει να συγγενέψει μαζί μας, να πάρει κάτι από μας. Γιατί με αυτόν τον τρόπο ο αιώνιος εχθρός ξέρει τι θα καταφέρει με το να κάνει μια εκκλησία σαν εκείνη που αναφέρει στην επιστολή προς την εκκλησία των Λαοδικαίων, που λέει εκεί ο Κύριος, κάνει τη μαρτυρία και λέει δεν είναι ούτε ψυχρή ούτε ζεστή, είναι χλιαρή. Και μας παρουσιάζει τι αισθάνεται ο Κύριος. Μέλο, να σε εξεμέσω εκ του στόματός σου. Εμείς είμαστε, η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού και φτάνει σε αυτή τη σοβαρή απόφαση να μας ανακοινώσει πώς αισθάνεται και τι θα κάνει. Η Εκκλησία του Χριστού ζει έξω από τον κόσμο και υπακούει στο θέλημα του Θεού για να δοξαστεί και να μεγαλυνθεί το όνομα του Θεού. Ο Φαραώ, αγαπητοί, συνεχίζει να κουβεντιάζει με το λαό του Θεού, με τον Μωυσή και με τον Αρών. Και η ώρα της διαλλαγής είναι εντάξει. Πηγαίνετε να λατρεύσετε τον Θεό, αλλά όχι μακριά. Κοντά σε μας. Έτσι γίνεται και έτσι παλεύει ο εχθρός. Και σε ορισμένα σημεία έχει καταφέρει, αλλά όχι στους Αγίους του Θεού, γιατί δεν κατάφερε τίποτα στο Μωυσή και στον Αρών. Και στέκονται εκεί βράχος και του λένε του Μωυσή, του λέει ο Μωυσής του Φαραώ, όχι. Εμείς θα πάμε να λατρεύσουμε τον Θεό σύμφωνα με την εντολή του Θεού, όπως λέγει ο Θεός, στην έρημο και
καθώς κουβεντιάζει το θέμα συνέχεια, του λέει θα πάμε εμείς, θα πάνε οι νέοι μας, θα έρθουν οι γυναίκες μας, θα έρθουν οι δούλοι μας, τα προβατά μας, τα ζώα μας, όλα. Δεν θα μείνει εδώ τίποτα. Οι άνθρωποι λένε ότι μια τέτοια στάση και μια τέτοια διαγωγή είναι ακραία. Να κάνουμε μερικά βήματα να ταιριάξουμε. Αγαπητοί, μπορεί να κάνεις βήματα ό,τι αφορά την τσέπη σου. Μπορεί να κάνεις βήματα ό,τι αφορά τα ρούχα σου. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις και δεν μπορώ να κάνω κανένα βήμα συνδικολόγησης από όσα λέγει ο Θεός. Εκείνος στέκεται εκεί. Και καλή εμάς που είμαστε του Θεού να σταθούμε εκεί που πρέπει. Αρχίσανε, πλησίασαν η Εκκλησία, το κράτος πλησίασε την Εκκλησία, φαινόταν όλα καλά. Αλλά ερχόμαστε μερικούς αιώνες κατόπιν και έρχεται το κράτος που λέει δεν μπορούμε να προκαλούμε τους άλλους πολίτες που έχουν άλλες θρησκείες. Κατά συνέπεια, ενώ πρώτα το βλέπανε το να πας στα νοσοκομεία ήταν συμφέρον στον άρρωστο, κατόπιν κλείσανε την πόρτα. Με το να κάνουν προσευχή ήταν συμφέρον των παιδιών, κατόπιν κλείσανε την πόρτα. Με το να διδάσκεις τις αλήθειες και να είσαι εκεί είναι για το συμφέρον του κόσμου. Αλλά έφτασε να βάζουν τέτοιους κανόνες που να μην μπορείς να πεις ούτε εκείνο που είπε ο Θεός, εκείνος που δεν πιστεύει θα πάει σε κόλαση αιώνια. Αυτό κάνει, αγαπητοί, η συνδιαλλαγή. Ο Ααρών και ο Μωυσής στάθηκαν εκεί που τους λέγει ο Θεός. Αυτή η κρίση που ήρθε της κοινωνίας τελευταία, η τέταρτη, παρέλυσε τις δυνάμεις του εχθρού. Τίποτα δεν μπορούσαν να κάνουν οι μάγοι, δεν μπορούσε να δει καμία διευκόλυνση. Και αναγκάστηκε ο Φαραώ να πει στο Μωυσή ότι θα αφήσω το λαό να φύγει με τους όρους σας. Μόνο να σηκώσει αυτή την πληγή. Και διαβάζουμε στο 30 χωρίο τι λέει ο Μωυσής στον Φαραώ, ή θα το διαβάσω καλύτερα από το 27 χωρίο του Ιώτα κεφαλαίου, και λέει τότε ο Φαραώ
αποστήλας εκάλεσε τον Μωυσή και τον Φαραώ και τον Ααρών και είπε προς αυτούς, ταύτη τη φορά ημάρτησα. Ο Κύριος είναι δίκαιος, εγώ δε και ο λαός μου είμεθα ασεβής. Δε ήθητη του Κυρίου ώστε να πάψωση του να γίνονται βροντέ Θεού και χάλαζα. Και εγώ θέλω σας αποστείλει και δεν θέλετε μείνει πλέον. Και είπε ο Μωυσής προς αυτόν, καθώς εξέλθω εκ της πόλεως, θέλω εκτείνει τη χείρα μου προς τον Κύριο, έβροντε θέλουσι πάυση και η χάλαζα δεν θέλησε πλέον, για να γνωρίσεις ότι του Κυρίου είναι η γη, πλην σοι και οι θεράποντες σου εξεύρω, ότι ακόμη δεν θέλετε φοβηθεί από προσώπου Κυρίου του Θεού. Είχε πάει νωρίτερα σε όλη την αλλαγή της τακτικής του Θεού και του είχε πει, Φαραώ και οι μεγιστάνες, αν δεν υπακούσετε και συνεχίζετε να αρνιέστε, ο Θεός θα βρέξει χαλάζι, φλογίζον και θα καταστρέψει όλα που είναι έξω. Λοιπόν, μαζέψτε τους δούλους σας, τα ζώα σας, μαζέψτε τα για να μην απλωστούν. Καθαρές δουλειές. Ειδοποιεί για τον τρόπο, για το μέγεθος της κρίσεως. Και μας λέγει ο Λόγος του Θεού, όσοι πίστεψαν, γλίτωσαν μερικά. Εκείνοι που δεν πίστεψαν, ήρθε η κρίση και η συμφορά. Και μας λέει ο Λόγος του Θεού, αγαπητοί, ότι εδώ ο Μωυσής του λέει καθαρά ότι εμείς ξέρουμε ότι εσύ δεν θα υπακούσεις. Αλλά για να γνωρίσεις το έλεος και τη δύναμη του Θεού θα το δεχτούμε. Και δεήθηκε και σταμάτησαν οι βροντές και σταμάτησε το χαλάζι και ήρθε αναψυχή. Αλλά δεν υπάκουσε εις τον Θεό. Και εφόσον δεν υπάκουσε στον Θεό, συνεχίστηκε η κρίση. Και λέγει εδώ στο 31 χωρίο την έκταση, γιατί αρχίζει πλέον η οικονομική κρίση. Αυτή είναι η πέμπτη πληγή. Με την τέταρτη τελείωνε η περιβαλλοντολογική κρίση και τώρα αρχίζει η οικονομική κρίση. Και του λέει στο 31 χωρίο, λέει ότι δεν εκτυπήθησαν δε το λινάριον και η κρίθη, διότι η κρίθη το σταχυωμένη και το λινάριον καλαμπομένων, ο σύτος όμως και η ζέα δεν εκτυπήθησαν, διότι ήσαν όψιμα. Και εξήλθε ο Μωυσής
έξω της πόλεως από τον Φαραώ και εξέτεινε τα χείλας αυτού προς τον Κύριο και ευρωτέ και η χάλαζα έπαυσαν και βροχή δεν έσταξε πλέον επί της γης. Και ότε είδε ο Φαραώ ότι έπαυσε η βροχή και η χάλαζα και ευρωτέ, εξακολούθησε να αμαρτάνει και σκύρινε την καρδία αυτού αυτός και οι θεράποντες αυτού και σκυρίνθη η καρδία του Φαραώ και δεν εξαπέσυλε τους ιούς Ισραήλ καθώς ελάλησε Κύριος δια του Μωυσέως. Ξέχασε την ομολογία που έκανε ότι είναι αμαρτωλός, ότι ο λαός του είναι ασεβής και ζήταγε την επίοικια και τη βοήθεια του Θεού. Πέρασε η κρίση, τα ξέχασε όλα. Το ίδιο έγινε, αγαπητοί, όταν ήρθε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Οι άνθρωποι άνοιξαν τις καρδιές τους με προσευχή και με δέηση στο Θεό. Άνοιξαν τα αυτιά τους να ακούνε για το Ευαγγέλιο. Άνοιξαν η Ιεραποστολική Αγρή για να διαλυθεί η αλήθεια. Αλλά ύστερα άρχισαν να κλείνουνε. Ξεχάσανε τη συμφορά. Αυτοί εδώ είχανε απτές αποδείξεις. Αλλά αγαπητοί, και εμείς σήμερα έχουμε απτές αποδείξεις. Ο γραπτός λόγος του Θεού προειδοποιεί τι θα γίνει στον κόσμο. Το ότι δεν χτύπησε το σιτάρι δηλώνει ότι δεν θα έρθει πείνα. Θα στερηθούν μερικά πράγματα, αλλά δεν θα έρθει πείνα. Και ο λόγος του Θεού λέγει καθαρά, θα έρθει η πείνα. Γιατί αυτή είναι η τακτική του πολέμου. Δεν θέλετε να έρθουν αυτά. Μετανοήσετε, είπε ο Κύριος μας στο πρώτο κήρυγμά του στο Ευαγγέλιο του Μάρκου. Μετανοείτε και πιστεύετε στο Ευαγγέλιο. Διότι είναι ο μόνος τρόπος να σώσει τον άνθρωπο. Οι κήρυκες πολλές φορές λέμε, παρασυρώμεθα και λέμε, αυτό είπε ο Κοραής, το Ευαγγέλιο θα σώσει την Ελλάδα. Το είπε ο Κύριος τότε που έφερε τις κρίσεις. Όλοι οι άλλοι δανείστηκαν για να πούνε και αυτοί τι θα φέρει την ευτυχία. Αλλά όταν πέρασε η κρίση, οι άνθρωποι τα ξεχάσαν. Όταν ήταν η κρίση, υπήρχε η οικογένεια. Όταν ήταν η κρίση, ο γάμος ήταν σταθερός. Όταν ήταν η κρίση, τα ναρκωτικά δεν ήσανε. Όταν ήταν η κρίση, η οικογένεια έμενε δεμένη και οι άνθρωποι ταπεινοί. Πέρασε, ήρθαν αψυχοί, φουντώσανε. Τα παιδιά επαναστατήσανε. Ο γάμος διαλύθηκε. Η οικογένεια χάλασε. Τα ναρκωτικά δεν μπορούν να τα δαμάσουν με όλους τους μεθόδους που χρησιμοποιούν. Και η αιτία, αγαπητοί, είναι διότι
ενώ καταλαβαίνω την αμαρτωλή, δεν παραδίνονται σε εκείνον που θα τους ελευθερώσει από την αμαρτία. Αυτό είναι ο παραλληλισμός μεταξύ αυτής της κρίσης τότε και του πολέμου με αυτή την κρίση που συμβαίνει τώρα στην οικουμένη με την ετοιμασία του μεγάλου πολέμου. Μας αναφέρει στην Αποκάλυψη που θα δέσει το διάβολο και θα το ρίξει στο φρέαρ της αβύσσου. Μπορεί να βρίσκομαστε τώρα σε μια κατάσταση τη μέση που ενώ ο Δανιήλ, ο δούλος του Θεού, προσευχότανε να του φανερώσει τι σημαίνουν οι εβδομάδες που προφήτεψε ο Ιερεμίας και για την κατάσταση του λαού του. Αγαπητοί, ενώ προσευχότανε, αργούσε να έρθει η απάντηση. Και όταν ήρθε, του ανακοινώθηκε ότι καθυστέρησε, γιατί κάποιος εμπόδιζε να φτάσει η είδηση στο Δανιήλ που έσανε ο Θεός. Αγαπητοί, όταν μαθαίνουμε πώς ακριβώς γίνονται τα πράγματα, τότε μπαίνω μέσα στην πραγματικότητα γιατί γίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Εύχομαι ο Κύριος να μας ευλογήσει και με τη χάρη του Θεού θα συνεχίσουμε και τις επόμενες πληγές, τις άλλες είναι αυτή η πέμπτη, τις άλλες 3 και κατόπιν είναι οι 2 που είναι άλλου χαρακτήρος για να δούμε ολόκληρη την τακτική του πνευματικού πολέμου. Ο Κύριος να μας αναλάβει και να μας ευλογήσει. Ας κάνουμε 2 λόγια ευχαριστίας στον Θεό. Πατέρα μας, πολύ σε ευχαριστούμε στο όνομα του Χριστού για τη χάρη σου. Η χάρη εκείνη, Κύριε, που έχει μέσα της το περιεχόμενο ότι εσύ τόσο αγάπησες τον κόσμο. Και όπως είναι η επιθυμία σου, δεν θέλεις το θάνατο του αμαρτωλού. Για να τον σώσεις και να ικανοποιηθεί η δικαιοσύνη, έστειλες το δοξασμένο Κυριό μας στον κόσμο να πεθάνει στο σταυρό, στη θέση του κάθε αμαρτωλού. Και τώρα όλοι οι αμαρτωλοί είναι υποψήφιοι συγχώρησης εάν πιστέψουνε ότι και για αυτούς πέθανε ο Χριστός. Κύριε, δώσε αυτό το φως στους ανθρώπους να γνωρίσουν τη χάρη και το έλεος του Χριστού, ούτως ώστε εκείνο που θα έρθει, που θα είναι μια δύσκολη πληγή, να μην είναι μέσα, αλλά να τους έχεις πάρει εσύ στη δόξα. Κύριε, ευλογήσέ μας, γιατί παραδεινόμαστε σε Σέναν στο όνομα και διαχάρητη του Χριστού. Αμήν. Καληνύχτα σας αγαπητοί, ο Κύριος να μας σκεπάσει με το έλεος του μέχρι την άλλη Τετάρτη που θα τα ξαναπούμε. Καληνύχτα.